Hello, καλώς ήρθες στο κανάλι μου. Κλασικές μέρες στη Ξάνθη, ως Ξανθιώτισσα. Μαζευτήκαμε στο σπίτι για να περάσουμε λίγο καλύτερα, να περάσει λίγο ο χρόνος. Στη συνέχεια, ως μια πάρα πολύ καλή τραγουδίστρια τραγουδούσα. Κατά τις 12 πήγα σπίτι. Εδώ να τονιστεί ότι η Ξάνθη είναι νέκρα και δεν έχει καθόλου κόσμο στις γιορτινές μέρες. Την επόμενη μέρα πίνω το καφεδάκι μου, ετοιμάζομαι για να διαβάσω. Η αλήθεια είναι πως πρώτα κοιτούσα ταινιούλες και μετά βρήκα τη δύναμη για να σηκωθώ να διαβάσω λίγο για την εξεταστική. Ξαναπίνω καφέ γιατί δεν αντέχω, δεν την παλεύω. Αυτή τη στιγμή έχω κάτσει και διαβάζω. Έργο να είναι όλοι έξω ντυμένοι ωραία και εγώ να είμαι έτσι. Και αφού είδα πάλι μια ταινιούλα, κοιμήθηκα. Την επόμενη μέρα βγήκαμε και μαζευτήκαμε όλη παρέα. Πέρασαμε τέλεια. Και την Κυριακή πήγαμε να επισκεφτούμε στη Σταυρούπολη τα άλογα. Εδώ ακούμε τη μανούλα μου που εξηγεί τα παλιά χρόνια με τον αδερφούλη της. Και περνούσαμε πάρα πολύ καλά. Ανεβαίναμε και στα άλογα. Και σήμερα μας δίνεται μια ευκαιρία πάλι να είμαστε. Και κάπου εδώ θέλω να σας γνωρίσω τη Δανάη, τη γλυκούλα. Κάναμε μια τέλεια βόλτα μαζί της. Πέρασα τέλεια. Και θα σας πρότεινα πάρα πολύ να πάτε στη Σταυρούπολη και να επισκεφτείτε αυτά τα όμορφα πλάσματα. Επίσης να δείτε αυτό το τέλειο μέρος για καφέ. Ελπίζω να σας άρεσε. Τα λέμε σε άλλο βίντεο. Bye!